Λένε πως ο Ερμής πήρε κάποτε μια χελώνα, της έβγαλε το καβούκι και πέρασε από τη μια μεριά του ως την άλλη 3 φορές τεντωμένο ένα άντερο από βόδι. Μετά πήγε και βρήκε τον Απόλλωνα που ήταν ο κιθαρίστας της παρέας και ήξερε από όργανα και του χάρισε την εφεύρεσή του. Ο Απόλλωνας, ξετρελαμένος, άρχισε να παίζει τους θεϊκούς του σκοπούς πάνω στην πρώτη λύρα της παγκόσμιας μυθολογίας. Είναι η περίφημη ποντιακή λύρα, μια πραγματική δεύτερη σημαία για τον ποντιακό ελληνισμό. Τη λένε και κεμεντζέ ή κεμεντζόπομ, που θα πει στα τουρκικά μικρό βιολί. Είμαι πόντιος, τραπεζούντιος, γεννήθηκα στη Ρωσία, στην Κουταγούτα. Ήρθα εδώ, μεγάλωσα, γνώρισα τον Γόγο Πετρίδη και τον πατέρα του, Σταύρης Πετρίδης. Κατά έγινα, μου άρεσε η λύρα. Είχα ένα κουμπάρο μου, ο οποίος μόνο άνθρωπο δεν έφτιαχνε. Είναι στην Αμερική. Το λέγανε Πάραλη. Ό,τι τον έδειχνε, το έφτιαχνε. Είπε θα φτιάξει το γιο μου μια λύρα. Την έφτιαξε, είδα εκείνη τη λύρα εγώ. Το πρόσεξα. Παίρνω κάτι χαρτιά, θα σας πω, χαρτιά εκεί και κάνω, την βάζω πάνω εκεί, στα στάμπα. Παίρνω ένα σκαρπέλο, μαζί με το σφυρί αυτό και αρχίζω και την αδειάζω. Σιγά σιγά. Πήρα τα μέτρα, 65 πόντι πρέπει να είναι, 50 έτσι, 40 μέσα στο μήκος, 7 πόντι στο βάθος, μετά γίνεται με τη ράσπα, σιγά σιγά, με το γυαλί και το φέρνω στο αυτό. Κάνω την πρώτη λύρα, την παίρνει ο γιος μου, παίζει λύρα. Λέει ωραία μπαμπά, λέει, πολύ ωραία. Κόλλησε τώρα για αυτό. Κάνω μία, την πουλάω, γλυκάθηκα, είναι 5 χιλιάρικα. Ωραία δουλειά σου και καφετζής, αλλά το έχω για χόμπι τη λύρα. Με φέρνανε ξύλα. Για να βρω ένα ξύλο πρέπει να το διαλέξω και να είναι δαμάσκηνο. Αυτό είναι από την πατρίδα το φέρανε οι παλιοί. Και λένε το δαμάσκηνο και είναι και το αρτούτσι. Αλλά το δαμάσκηνο παίζει πιο καλά, πιο γλυκά, πιο μελωδία.